απόσταση είσαστε τώρα, Δημήτρη? Η εικόνα που μας δίνετε, σε τι απόσταση είναι από το μέτωπο της φωτιάς? Είμαστε στην κατηφόρα, στον δρόμο όπου πηγαίνει προς το πύλη. Ο κόσμος τρέχει, πηγαίνει προς, βλέπετε τα αυτοκίνητα, φεύγουν, υπάρχουν τα πυροσβεστικά οχήματα. Υπάρχει η κυρία που σας έλεγα πριν ότι δεν εγκαταλείπει το σπίτι της, δεν έχει που να πάει. Βλέπετε τα πυροσβεστικά, τα οχήματα πηγαίνουν δεξιά και αριστερά και με τη βοήθεια του Παναγιώτη έχουν καλύτερη επαφή, έχουν καλύτερη εικόνα και μπορούν να βοηθήσουν. Να ο καπνός που σας έλεγα ότι είναι μέσα στο χωριό, είναι πάρα πολύ κοντά στο χωριό. Αυτό που σας έλεγα πριν. Μάλιστα, και εκεί βέβαια ανάστατοι οι άνθρωποι, τους είδαμε στις αυλές τους και βλέπουμε και πολλούς με τα αυτοκίνητά τους σε ετοιμότητα αν χρειαστεί να απομακρυνθούν κι άλλο. Στο μικρόφωνο είναι Χριστό. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι οι άνθρωποι που φεύγουν, που εγκαταλείπουν το σπίτι τους, έχουν πάρει τέτοια εντολή. Αν δεν κινδυνεύει το χωριό, είναι καλό για όλους. Είναι καλό για όλους τουλάχιστον να πάνε σε ένα ασφαλές μέρος. Από την κάμερα του ελικοπτέρου μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή πώς οι φλόγες κυκλώνουν την περιοχή και κάνουν και σε κτίσματα, όπως το είπαμε και νωρίτερα. Δημήτρη. Ναι, σας έλεγα και πριν για το νεκροταφείο. Πέρασε η φωτιά από το νεκροταφείο, πηγαίνει στην αντίθετη πλευρά που σας έλεγα και πριν. Να η φωτιά που συνεχίζει το μέτωπο. Και το άλλο μέτωπο είναι ότι βρίσκεται ακριβώς μέσα στο χωριό. Αν με βοηθήσουν από το ελικόπτερο να μου πούνε ότι είναι έξω από το χωριό, να ενημερώσω και εγώ τον κόσμο. Γιατί εγώ νιώθω ότι είναι μέσα στο χωριό, γιατί έχουμε πληγεί από τον καπνό. Μπορούμε να μιλήσουμε και με τον κύριο Παπαγιάννη, κύριε Ναού? Είναι σαφής αυτή η πύρινη γραμμή που φτάνει στο χωριό, αλλά και οι διάσπαρτες εστίες που βλέπαμε πριν έχουν γίνει ένα ενιαίο μέτωπο. Σου μεταφέρω, Δημήτρη, την εικόνα από το ελικόπτερο του Sky για την εξέλιξη της πυρκαγιάς αυτής. Νωρίτερα βλέπαμε ένα μέτωπο και βλέπαμε και διάσπαρτες εστίες. Τώρα είναι σαφές ότι αυτές έχουν ενοποιηθεί. Αυτό το μέτωπο που μου λες, Λίδα, είναι αυτό που πλησιάζει το χωριό? Ναι. Ακριβώς. Άρα ο καπνός που έβλεπα στα πρώτα σπίτια, στα πρώτα κτίσματα του χωριού. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Είναι εδώ ένας κάτοικος μαζί μου. Τι σας έχουν πει, να φύγετε? Όχι, εντάξει, απάνω πέσαν κάτι μηχανήματα, περιορίσαν λίγο τη φωτιά. Πιστεύω ότι δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Αυτή η εικόνα που βλέπουμε εδώ από δεν ξέρω, από εκεί δεν ξέρω. Εγώ ήμουν πάνω σε 2 σπίτια εκεί. Τα σώσανε τα σπίτια, δεν κινδυνεύουν. Τα σώσανε τελευταία στιγμή. Ακόμα δεν έχει ξεφύγει, αλλά τα σώσανε, πιστεύω. Ακούτε, Λίδα, λοιπόν, τους κατοίκους που κάνουν ό,τι μπορούν για να σώσουν τα σπίτια εδώ του χωριού. Και όπου δυστυχώς η εικόνα από το ελικόπτερο δείχνει ότι η μάχη με τις φλόγες δίπλα στα σπίτια μένεται και αυτήν την ώρα. Εδώ μπορείτε να δείτε λοιπόν τι σας έλεγα για την εκκλησία και το νεκροταφείο που είναι ένα άλλο μέτωπο. Υπάρχει ένα άλλο μέτωπο από την άλλη πλευρά των δερβενοχωρίων του χωριού, είναι το νεκροταφείο, υπάρχει εκκλησία, δεν υπάρχουν εκεί ούτε πυροσβέστες, ούτε κάτοικοι, ούτε μηχανήματα και έχουν αφήσει εδώ την περιοχή τη φωτιά να πηγαίνει, να συνεχίζει το καταστροφικό της έργο. Βλέπετε λοιπόν πόσο μεγάλη είναι η φλόγα αυτή τη στιγμή, που σημαίνει ότι ο άνεμος τη βοηθάει να εξαπλωθεί, να ανέβει, να δυναμώσει, να καταστρέψει. Λίδα. Μέσα σε 10 δευτερόλεπτα βλέπουμε τον καπνό να δίνει τη θέση του στις φλόγες. Ακριβώς, Λίδα, ακριβώς. Είναι αυτό το πράγμα που γίνεται συνέχεια. Η φωτιά παίζει ένα παιχνίδι. Να πάω και στην κυρία να μας μιλήσει. Πέστε μου κάτι, δεν θα φύγετε εσείς από το σπίτι σας? Ακούτε εδώ. Καίγονται πάνω στο σπίτι, καίγεται. Ακούσατε, Λίδα, λοιπόν. Ακούσατε τι έχει γίνει. Καίγεται ένα σπίτι. Αυτό που βλέπαμε από το ελικόπτερο, δυστυχώς. Όχι, δεν είναι αυτό που βλέπαμε από το ελικόπτερο. Νωρίτερα, δεν ξέρω αν μιλάτε για νωρίτερα, γιατί τώρα ήρθε το παλικάρι, ο γιος της κυρίας και της είπε ότι καίγεται του ξαδέρφου του το σπίτι. Να σας πω κάτι, πόσο μακριά είναι από τη φωτιά το παλικάρι που μένει το σπίτι? Εδώ πιο πάνω είναι, δεν είναι πολύ μακριά. Εδώ πιο πάνω, τι μένει χώρα. Πόσα μέτρα είναι περίπου? Ακριβώς τα μέτρα δεν είναι. Πόσα? 300 μέτρα. 300 μέτρα. Άρα η φωτιά έχει μπει μέσα στο χωριό. Και εδώ το σπίτι εκεί πάνω λέει. Έγινε το σπίτι του ανθρώπου, τι πράγματα είναι. Ακούτε λοιπόν. Ακούτε, Λίδα.
Πυροσβεστικά οχήματα δεν υπάρχουν εκεί που είσαι εσύ, Δημήτρη, αυτή τη στιγμή? Όχι, Έχετε όχι κανένα, απομακρυνθεί απλώς από εκεί που περάσανε είχαν κάποια. πλησιάσει οι φλόγες και τα οχήματα μείνανε πίσω για να φτιάξουν κάποιες αντιπυρικές ζώνες. Πού είναι, δεν τα βλέπουμε ούτε στις εικόνες και βλέπουμε αντιθέτως το μέτωπο να κατευθύνεται να μπαίνει μέσα στα σπίτια και τους ανθρώπους να λένε ότι τα σπίτια τους καίγονται. Είναι τα πυροσβεστικά οχήματα. Βλέπουμε τώρα μπροστά μας τα πεζοπόρα τμήματα. Τα λεωφορεία που έφεραν τα πεζοπόρα τμήματα. Άρα θεωρητικά θα δουλέψουν τη φωτιά τα πεζοπόρα τμήματα γιατί δεν υπάρχει τρόπος να ανέβουν τα οχήματα. Αυτό που ακούσαμε πριν όταν ήμασταν στον αέρα ότι καίγεται το ανθρώπινο σπίτι είναι στα 300 μέτρα από το σημείο που βρισκόμαστε. Που μεταφέρουν τα πεζοπόρα τμήματα, Δημήτρη. Ακριβώς, Λίδα. Μεταφέρουν πεζοπόρα τμήματα γιατί δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να ακούσουμε τον Δημοτικό Σύμβουλο της περιοχής που έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή. Μας ακούτε? Παρακαλώ. Θα μας πείτε λίγο και εσείς τις πληροφορίες που έχετε, τι συμβαίνει? Ακούστε με λίγο. Εκτός από την πάνακτο που παλεύουμε στα σύνορα του χωριού, αυτή τη στιγμή το πρόβλημα που δημιουργείται είναι πολύ μεγαλύτερο. Από την πίσω πλευρά της πύλης και γύρω στο χιλιόμετρο ή 500 μέτρα από τις αποθήκες της Πυρκάλ των πυρομαχικών, η φωτιά έχει γιγαντώσει με κατεύθυνση προς την Πυρκάλ. Δηλαδή υπάρχει κίνδυνος σε κανένα τέταρτο η Πυρκάλ να αναστεναχθεί όλη. Προς τις αποθήκες της Πυρκάλ κατευθύνεται η φωτιά μας, λέτε? Ακούστε, αυτή τη στιγμή τη φωτιά εγώ τη βλέπω 500 μέτρα από τα όρια της Πυρκάλ. Η Πυρκάλ εκεί έχει αποθήκες. Είναι όλο το βουνό γεμάτο πυρομαχικά. Εσείς είσαστε αυτή τη στιγμή μέσα στο χωριό? Εμείς είμαστε στην Πάνακτο. Είμαστε στην Πάνακτο και παλεύουμε για τα σπίτια. Αλλά βλέπω όμως ότι βγήκε άλλη αιστεία φωτιάς πίσω μας. Είναι δύο μέτωπα που πλησιάζουν το χωριό. Εμείς ακούμε τους ανθρώπους και βλέπουμε και στις εικόνες που μας δίνουν οι συνάδελφοι ότι οι φλόγες έχουν φτάσει ήδη σε σπίτια, έχουν καεί σπίτια. Λοιπόν, εγώ είμαι ακριβώς σε πίσα σπίτια, είμαστε ακριβώς στην άκρη. Προσπαθούμε αυτή τη στιγμή στην πλευρά που είμαστε εμείς τη διώξαμε τη φωτιά. Το ζήτημα είναι ότι αυτό που σας λέω εγώ είναι το πρόβλημα. Ότι από την πίσω πλευρά, εκτός από το δάσος που θα καεί στην Πάνακτο που το παλεύουμε, η φωτιά πηγαίνει στην Πυρκάλ. Σε μια απόσταση 500 μέτρων οι αποθήκες. Ναι. Υπάρχουν οχήματα της πυροσβεστικής Greater να δημιουργήσουν αντιπυρικές ζώνες μέσα στο χωριό για να μην φτάσει μέχρι το κέντρο η πυρκαγιά? Μακάρι να μπορέσουν, υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή στην Πυρκάλ ήδη υπάρχει ένα μεγάλο Greater το οποίο ανοίγει, διαπλατείνει τον δρόμο. Το ζήτημα είναι ότι εξπαντονίζονται κουκουνάρια. Και δημιουργούνται νέες αιστείες συνεχώς. Ακριβώς. Θα μου επιτρέψετε τώρα να σας αφήσω μόνο γιατί έχω πρόβλημα εδώ. Βεβαίως, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πώς εδώ πέρα. Καίγεται το σπίτι, είναι δύο γέροι. Είσαστε μόνο. Δυστυχώς το βλέπουμε. Το βλέπουμε δυστυχώς το σπίτι αυτό να έχει τυλιχθεί στις φλόγες. Να είναι οι φλόγες από τις αναπνοής. Μας λέτε είσαστε μόνος σας εκεί. Θα κάνουμε ζωντανή παιδιά εδώ πέρα, το λέω. Δεν υπάρχει πυροσβεστική στο σημείο? Όχι, εδώ πέρα είμαι μόνος μου με τα δύο τα παππούδια και καίγεται το χωριό. Πριν μου είπατε να μην σας πω ότι καίγεται την Πάνακτος, τώρα σας το λέω καίγεται την Πάνακτος. Έχετε μείνει πίσω, δεν υπάρχει τρόπος να απομακρυνθείτε εσείς? Εγώ θα απομακρυνθώ, οι γέροι τώρα που το θα βγάλω. Είμαι εγώ και δύο παιδιά με κάτι κλαδιά εδώ πέρα. Πόσα άτομα είσαστε συνολικά? 3 άτομα εδώ πέρα. 3 άτομα, 2 ηλικιωμένοι και εσείς. Και απέναντι ακριβώς τους άλλη φωτιά, στα δεξιά μου έχει άλλη φωτιά, δεν βγάζουμε άκρη εδώ με τις φωτιές. Υπάρχουν πολλές αιστείες. Πολλές αιστείες, γίνεται πανικός. Τα πυροσβεστικά δεν μπορούν να φτάσουν μέχρι εκείνο το σημείο. Τα πυροσβεστικά δεν έχουν νερό, βάζουν στους κρονούς και δεν βγάζουν νερό οι κρονοί. Ένα πυροσβεστικό εδώ πέρα θα έρθει. Ένα πυροσβεστικό υπάρχει? Κοπελιά, πέρυσι που κάει και στο φάνη και πήγε πώς το λένε, που πήγε η φωτιά στην Πάνηθα, δεν είχαν νερό. Και φέτος πάλι νερό δεν έχουνε. Δεν έχουν νερό ούτε εκεί. Είχαν, δεν ρίξανε. Τώρα οι κρονοί δεν βγάζουν άλλο νερό. Εσείς έχετε τρόπο να απομακρυνθείτε, υπάρχει μεταφορικό μέσο? Τι να απομακρυνθώ ρε κοπέλα, άμα απομακρυνθώ θα καίγεται το χωριό, πλάκα μου κάνεις. Εδώ έχω μαγαζί εδώ πέρα. Θα μου κάνει και το μαγαζί. Μας λέτε όμως ότι οι φλόγες είναι δίπλα σας. Είναι εδώ ακριβώς, αν θέλεις να σου βάλω να ακούσεις που καίει. Κάθε σου βάλω ανοιχτή τώρα να ακούσεις τη φλόγα που καίει.